βράδυ στο Sitges και να περνάνε. Άλεξ, ποιες είναι αυτές? Η Madame de Cologne. Σήμερα Σαββάτο 1η Αυγούστου στο Sitges και έχουμε βγει έξω εδώ πέρα με τον Άλεξ. Τι είδαμε σήμερα εδώ πέρα? Λοιπόν, 1η Αυγούστου Σαββάτο στο Sitges, εγώ πάω για ύπνο παρόλα αυτά γιατί είμαι ψόφιος. Οι υπόλοιποι θα βγουν στα Bear Bars. Πες μας κάτι. Πες μας κάτι. Για να το δω, για να το δω. Ja, Red Bull.